Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Κλήτου σας προσκαλεί στις καλοκαιρινές εκδηλώσεις του 17 με 19 Αυγούστου. 5η 17 Αυγούστου, κρήτικο-ποντιακή βραδιά με τους Παναγιώτη Χολόπουλο τραγούδι και Μιχάλη Μαντζήρη τραγούδι. Κι ας πούμε πως είμαι αλήτης, πάμε τα χέρια σας ψηλά να γίνει εδώ της Είσοδος Κρήτης. 3 ευρώ. Παρασκευή 18 Αυγούστου. Μουσικοπορευτικές παραστάσεις με συλλόγους από την περιοχή μας. Ακολουθεί ποντιακό γλέντι με τους Παναγιώτη Γαβριλίδη στο τραγούδι, Τάσο Κυρίδη και Θοδωρή Τσαουσίδη στη λύρα. Είσοδος ελεύθερη. Οι εκδηλώσεις ολοκληρώνονται το Σάββατο 19 Αυγούστου με μια μεγάλη ποντιακή βραδιά με τους Γιώργο Ιωαννίδη, Γιώργο Σιαμίδη, Μπάμπη και Μανετζίδη, Γιάννη Τσιρίδη και Τάσο Κυρίδη. Είσοδος 5 ευρώ. 17 με 19 Αυγούστου, 3 ημέρες γλεντιού και διασκέδασης στο Κλήτος. Ώρα έναρξης 9.30 το βράδυ.